Ο Τόντ και η φάλαινα. Ήταν μια ζεστή καλοκαιρινή μέρα στο νησί Σόντορ και το βαγόνι του Όλιβερ, ο Τόντ, ένιωθε ιδιαιτέρως χαρούμενος. Τι ωραία να είμαι στην παραλία, τι ωραία να είμαι στη θάλασσα κοντά. Μου φαίνεται πως ο ήλιος σε βάρεσε στο κεφάλι, Τόντ. Μα αν έχεις όρεξη για τραγούδι, συνέχισε να τραγουδάς. Ωραία λοιπόν κύριε Όλιβερ, θα τραγουδήσω. Τι ωραία να κάνω βόλτα με αέρα θαλασσινό πλάι στον αφρό. Όμως δεν πέρασε πολλή ώρα και ο Όλιβερ κουράστηκε από το τραγούδι του Τόντ. Σαν κοντά φεύγει κάθε λύπη μακριά, στη παραλία, στην ακτή. Πώς αντέχεις? Ποτέ άλλοτε δεν είχαμε τέτοιο θόρυβο στη Μεγάλη Δύση. Αυτά παθαίνω όταν ο Τόντ έχει τα κέφια του. Συγγνώμη κύριε Ντακ, δεν ήθελα να σας ενοχλήσω. Το ξέρω, Τόντ, αλλά ίσως θα ήταν προτιμότερο να κάνουμε όλη τη δουλειά μας αθόρυβα. Κύριε Όλιβερ, κοιτάξτε, μια φάλαινα. Δεν ξέρω τι άλλο θα ακούσουμε, Ντακ. Ο Τόντ λέει πως είναι μια φάλαινα. Αυτό δεν είναι καθόλου αστείο. Μα δεν το είπα για αστείο. Θα πρέπει να σοβαρευτείς λιγάκι, Τόντ. Ίσως θα έπρεπε να επικεντρωθείς στο να γίνεις ένα πολύ χρήσιμο βαγόνι, αντί να τραγουδάς και να κάνεις πλάκες. Μάλιστα, κύριε Όλιβερ. Δεν είναι πολύ ωραία μέρα, Τόντ. Όντως ήταν, κύριε Τόμας, μέχρι που είδα εκείνη... ξεχάστε το, και εσείς θα γελάσετε εξάλλου. Δεν θα γελάσω, Τόντ. Τι είδες? Είδα μια φάλαινα στην ακτή του πλατή γυαλού. Το φαντάστηκε, Τόμας. Έλα τώρα, Τόντ. Προφανώς ζαλίστηκες από τον ήλιο. Ο Τόντ συγχύστηκε πολύ που ο Όλιβερ δεν τον έπαιρνε στα σοβαρά. Γι' αυτό και δεν έβγαλε ούτε λέξη στην επιστροφή τους από τον Άπφορντ. Είσαι σίγουρα καλά, Τόντ? Για να είμαι ειλικρινής, είμαι λίγο λυπημένος. Πρώτα δεν θέλατε να τραγουδάω και μετά είπατε στον Τόμας πως φαντάστηκα πως είδα τη φάλαινα. Με συγχωρείς αν πρόσβαλα το τραγούδι σου, αλλά... Τι αλλά, κύριε Όλιβερ? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Υπάρχει όντως η φάλαινα, Τόντ. Συγγνώμη που σε αμφισβήτησα. Σας το είπα. Κι αυτή η φάλαινα στην ακτή χρειάζεται βοήθεια. Έχεις δίκιο, Τόντ. Να ειδοποιήσουμε το κέντρο έρευνας και διάσωσης του Σόντορ. Επίγον περιστατικό στο πλατή γυαλό. Πάμε αμέσως. Ξέσπασε πυρκαγιά. Μπορεί να βρει κανένα ναυάγιο. Το καθήκον μας καλεί. Ο Όλιβερ και ο Τόντ βοήθησαν την ομάδα έρευνας και διάσωσης, φέρνοντας νερό για τη φάλαινα. Τι σκοπεύουν να κάνουν τώρα? Μου φαίνεται πως ο Μπάτς θα μετακινήσει τη φάλαινα πιο κοντά στη θάλασσα για να κολυμπήσει και να φύγει. Το νερό έχει τραβηχτεί μέσα, κύριε. Ο Χάρολντ έχει δίκιο. Δεν γίνεται να σύρει τη φάλαινα τόσο μακριά. Δεν πρόκειται να επιβιώσει. Πω, συμφορά. Δεν υπάρχει καμία άλλη λύση, κύριε Όλιβερ. Δεν έχω ιδέα, Τόντ. Μα αν υπάρχει, σίγουρα θα τη βρουν. Ο Όλιβερ και ο Τόντ τους έβλεπαν καθώς κάλυπταν τη φάλαινα για να την προφυλάξουν από τον καυτό ήλιο. Ολόγυρά της έσκαβαν λάκκους για να παραμείνει υγρή, ενώ ο Φλιν και η Μπέλ της έριχναν άφθονο νερό. Όταν η παλήρια βγει προς τα έξω, η φάλαινα θα κολυμπήσει. Μα αυτό θα γίνει μετά από ώρες. Γιατί δεν σηκώνουν τη φάλαινα για να τη μεταφέρουν στην αποβάθρα Μπρένταμ? Εκεί τα νερά είναι πολύ βαθιά και θα μπορέσει να φύγει αμέσως. Τόντ, ας αφήσουμε την ομάδα έρευνας και διάσωσης να κάνει τη δουλειά της. Πάμε! Θα επιστρέψουμε τα άδεια βιτία νερού πίσω στον Άπφορντ. Στον Άπφορντ όλα τα τρενάκια μιλούσαν για τη φάλαινα που βγήκε στην ακτή.
Τελικά δεν τη φαντάστηκες τη φάλαινα, Τόντ? Όχι, κύριε Τόμας. Και γιατί είσαι έτσι τώρα? Δεν είναι εκεί η ομάδα διάσωσης? Ναι, μα τα νερά έχουν τραβηχτεί τώρα και φοβάμαι ότι δεν θα βγουν σύντομα για να σωθεί η φάλαινα. Και δεν καταλαβαίνω γιατί είναι παράλογη η δική μου ιδέα να μεταφέρουμε τη φάλαινα στην αποβάθρα Μπρένταμ. Μα τις 1000 μηχανές! Είναι θαυμάσια η ιδέα σου, Τόντ! Θαυμάσια! Κύριε, ο Τόντ έχει ένα σχέδιο για να σώσουμε τη φάλαινα. Να το ακούσω, Τόντ. Δεν ξέρω αν θα πετύχει, κύριε, αλλά σκέφτηκα πως μπορούμε να σηκώσουμε τη φάλαινα και να την πάμε στην αποβάθρα Μπρένταμ για να κολυμπήσει και να φύγει. Μπορούμε να τη φορτώσουμε σε ένα βαγόνι πλατφόρμα ή κάτι τέτοιο. Ο Χοντροπατάτας βρήκε την ιδέα του Τόντ πολύ καλή. Τηλεφώνησε στο Διευθυντή Έρευνας και Διάσωσης αμέσως και έστειλε τον Τόμας να φέρει το Ρόκι. Όλοι τους ήταν πολύ περήφανοι που συμμετείχαν στο σχέδιο του Τόντ για να σώσουν τη φάλαινα. Να είσαι προσεκτικός, Ρόκι. Μην ανησυχείς καθόλου, Τόντ. Θα προσέχω. Κατέβασε τη σιγά σιγά. Έλα λίγο ακόμα. Όπα, εντάξει. Ναι. Η καημένη φάλαινα είναι θλιμμένη και κουρασμένη. Μακάρι να μπορούσαμε να κάνουμε κάτι για να νιώσει καλύτερα. Κάπου άκουσα πως οι φάλαινες τραγουδούν η μία στην άλλη. Ω, αλήθεια! Και εμένα μου αρέσει το τραγούδι. Όχι απότομα, κύριε Όλιβερ, να προχωράμε αργά. Ό,τι καλά που θα σε πίσω στο νεράκι, ό,τι καλά που θα σε θάλασσα ανοιχτή. Είσαι σίγουρος γι' αυτό, Τόντ? Είμαι, κύριε Όλιβερ, στις φάλαινες αρέσει το τραγούδι. Να κολυμπήσεις, περιμένεις στα ανοιχτά νερά, να βρεις και τα ανοιχτά. Και ενώ ο Όλιβερ και ο Τόντ προχωρούσαν αργά και σταθερά προς την αποβάθρα Μπρένταμ, όλοι είχαν βγει να δουν το πρωτόγνωρο θέαμα με τη φάλαινα πάνω στο τρένο. Πώς? Βλέπουν καλά τα μάτια μου. Φάλαινα είναι αυτή! Ναι, Κράνκι. Θα μπορέσεις να τη βάλεις πίσω στο νερό? Θα βάλω τα δυνατά μου! Αντίο, φάλαινα. Εύχομαι να βρεις την οικογένειά σου. Όχι, δεν μπορώ να τη δω από εδώ, κύριε Όλιβερ. Νάτι! Τη βλέπω, είναι ασφαλής, Τόντ, χάρη σε σένα. Και έτσι από εκείνη τη μέρα, όποτε ο Τόντ περνούσε από τον πλατή γυαλό, πάντα θυμόταν τη φίλη του τη φάλαινα με ένα τραγούδι. Ό,τι καλά που θα είναι πίσω στο νεράκι, ό,τι καλά που θα είναι σε θάλασσα ανοιχτή. Κολυμπάει στα ανοιχτά, τραγουδάει δυνατά, σε βαθιά νερά, σε θάλασσα ανοιχτή.